Ο Ντίνος Κατσουρίδης γεννήθηκε το 1927 στη Λευκοσία. Στα μέσα της δεκαετίας του 50 πήγε στην Αθήνα για σπουδές στην ιατρική σχολή, αλλά βρέθηκε τελικά στην νεοειδρυθήσα σχολή Σταυράκου, όπου μπαίνει στο τμήμα σκηνοθετών και μετά από 6 μήνες διδάσκει ως καθηγητής φωτογραφίας. Η πρώτη του επαγγελματική ενασχόληση με τον κινηματογράφο είναι ως βοηθός σκηνοθέτης στην ταινία του Γρηγόρη Γρηγορίου «Πικρό ψωμί», ενώ λίγο αργότερα θα κάνει ένα πέρασμα από το Σπένσο ως τεχνικός στο «Αμάρτησα για το παιδί μου». Στη συνέχεια και για τα επόμενα 8 χρόνια θα βρεθεί στην Φίνος Φιλμ, όπου ως οπερατέρ και φωτογράφος πλατό θα δουλέψει σε 21 συνολικά ταινίες και θα συνεργαστεί με τα μεγαλύτερα ονόματα του κινηματογράφου και του θεάτρου εκείνης της εποχής: Τζαβέλλας, Σακελάριος, Αυλονίτης, Λογοθετίδης, Σταυρίδης. Ίσως τη σημαντικότερη στιγμή της καριέρας του αποτέλεσαν οι ταινίες «Τι έκανε στον πόλεμο Θανάση» και «Θανάση πάρε το όπλο σου», οι οποίες ανέδειξαν τον Θανάση Βέγκο στο σπάνιο ρόλο ενός ανθρώπου που από την κακομοιριά και την ηττοπάθεια εκτοξεύεται στην αξιοπρέπεια και τη μαχητικότητα. Καλοί μου άνθρωποι! Ο άνθρωπος που έτρεχε πολύ. Ο άνθρωπος που γέμιζε με την παρουσία του την κινηματογραφική οθόνη. Ο Θανάσης Βέγκος θεωρείται ο μεγαλύτερος Έλληνας κωμικός. Ο λαϊκός και καλοπροαίρετος τύπος. Ο ηρωικός και φιλάνθρωπος που έτρεχε πολύ. Κυνηγούσε την εκπλήρωση ενός σκοπού, ο οποίος μπορεί ποτέ να μην ολοκληρωνόταν, αλλά εκείνο που είχε σημασία ήταν η πορεία. Ο άνθρωπος για όλες τις δουλειές. Ο πολυτεχνίτης και ο ρημοσπίτης. Ένας ήρωας της καθημερινότητας και της διαχρονικής ελληνικής πραγματικότητας. Του βγαίνει πίστη στο τροχιό και στην ταλαιπωρία. Δεν έχει σχόλη και γιορτή, αυτός δεν έχει αργία. Δεν έχω σχόλη και γιορτή, εγώ δεν έχω αργία. Σπουδάζει γιος στο Μόνακο, μακριά στη Γερμανία, για να τον κάνει άνθρωπο μέσα στην κοινωνία. Για να τον κάνω άνθρωπο μέσα στην κοινωνία. Στέλνει λεπτά, πολλά λεπτά, κάνει οικονομία. Ο γιος του τρώει το παρά κι αυτός δεν έχει μία. Ο γιος μου τρώει τον παρά κι εγώ δεν έχω μία. Έχει μονάχα μια τρανή τρέλη επιθυμία, γιατρός να'ρθεί ο γιώκας του από τη Γερμανία. Γιατρός να'ρθεί ο γιώκας μου από τη Γερμανία. Ο Θανάσης Βέγκος, ο καλός άνθρωπος της ζωής μας και του Celluloid. Με την ταχύτητα που διέσχιζε το κινηματογραφικό πανί, φώτισε και τη ζωή μας. Με 126 ταινίες στο ενεργητικό του, από τις οποίες σε 52 υπήρξε πρωταγωνιστής και 7 είχε σκηνοθετήσει. Μια ολόκληρη ζωή που πέρασε στο κινηματογραφικό πανί με γέλιο, δάκρυ και πολλές ατάκες που θα μείνουν αξέχαστες. Καλοί μου άνθρωποι, να μην ξεχνάτε να μου ανάβετε το κεράκι σας κάθε χρόνο στη γιορτή. Να μου κρατήσετε αυτό το κρεβάτι αγκαζέ και να με περιμένετε. Μα τι πάθατε? Δεν έπαθα, αλλά θα πάθω. Γιατί με γυροφέρνεις, Παναγί? Τι θέλεις? Αφεντικό. Θέλω κάτι να σου πω, αλλά διστάζω. Γιατί διστάζεις? Μπαμπούλας είμαι. Δεν είσαι μπαμπούλας, αφεντικό είσαι. Αλλά τα αφεντικά και οι μπαμπούλες είναι πρώτα ξαδέρφια. Άστα αστεία και λέγε τι θέλεις.
Να το πω? Πες, θα το πω. Όταν όμως το πω μην μου πεις δεν το πες. Όχι. Λέγε. Αφεντικό. Θέλω να με δανείσεις 2.000 και στο τέλος του μηνός θα μου τα κρατήσεις από το μισθό μου. 2.000, μάλιστα 2.000. 2.000 δεν έχω τώρα πάνω μου. Αλλά θέλεις να σε δανείσω 1.000. Πού το φέρτω? Πάρε το. Ευχαριστώ πολύ. Είμαστε πάτσι. Έλα εδώ. Τι πάτσι? Να δεν σου χρωστάω τίποτα. Τι λες μωρέ, τρελώσει. Τώρα δεν σε δάνεισε 1.000. Αφεντικό. Τι σου ζήτησα? 2.000. Συ τι μου δώσες? 1.000. Τι μου χρωστάς ακόμα? 1.000. Εγώ τι σου χρωστάω? 1.000. Ένα μου χρωστάς, ένα σου χρωστάω. Πάτσι. Έτσι είναι. Αν πώς αλλιώς είναι. Ρώτα και το λογιστή. Είναι καλοί μου άνθρωποι και μας πιάσανε. Σύρμα. Ορθογραφία 0 πατριώτη, έρχονται. Θυμάμαι έναν πατέρα από καρδιά να δίνει με τραγούδια τις αγάπες, να ανάβουνε ραδιόφωνα και στράτες στου έρωτα το φως και τη ζημιά. Κι εγώ πάνω στα κανάρια του σε δύσκολη πορεία, με όνομα βαρύ σαν ιστορία. Και ξέρω πως τα βράδια του στα στέκια κάνει εφόδους, του τραγουδάει του θάνατου κι αυτός του δίνει εξόδους. Θυμάμαι έναν πατέρα από ψυχή, χαράματα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, να στέλνει με τα ντόμπρα και τα φίνα τις πίκρες σε εχθρική περιοχή. Κι εγώ πάνω στα χνάρια του σε δύσκολη πορεία, με όνομα βαρύ σαν ιστορία. Και ξέρω πως τα βράδια του στα στέκια κάνει εφόδους, του τραγουδάει του θάνατου κι αυτός του δίνει εξόδους. Κι εγώ πάνω στα χνάρια του σε δύσκολη πορεία, με όνομα βαρύ σαν ιστορία. Και ξέρω πως τα βράδια του στα στέκια κάνει εφόδους, του τραγουδάει του θάνατου κι αυτός του δίνει εξόδους. Ο Θανάσης Βέγκος ως κινηματογραφικός τύπος καθιερώθηκε από πολλές κομικές παραγωγές όπου εσάνθρακωσε το μέσο Έλληνα. Συνεργάστηκε με πολλούς ηθοποιούς και σκηνοθέτες, αλλά δύο άνθρωποι σημάδεψαν κυρίως τη ζωή του, ο Νίκος Κούνδουρος και ο Ντίνος Κατσουρίδης από την Κύπρο. Σε μια συνέντευξη του, ο Θανάσης Βέγκος είχε πει:
Θέλω να σας πω μια αλήθεια, μια μεγάλη αλήθεια. Ήθελα να μ' αξιώσει ο Θεός να ήμουνα κι εγώ στη θέση σας. Ξέρετε γιατί? Για να γαληνέψω λίγο και να σταματήσω να τρέχω όπως τρέχω μια ζωή. Το λέω με όλη μου την καρδιά. Να ήμουνα στην αίθουσα. Σας εύχομαι με όλη μου την καρδιά να είστε γεμάτοι υγεία, πάντα χαρούμενοι, και τα όμορφα χρόνια για σας αρχίζουν από εδώ και μπρος. Χρόνια σας πολλά. Έφυγε και ο Θανάσης Βέγκος για τη γειτονιά των Αγγέλων και αφήσε ορφανό τον ελληνικό κινηματογράφο να αναρωτιέται για πάντα μέσα από τη αξέχαστη φωνή του Γιώργου Ζαμπέτα. Πού σε Θανάση? Θα πάρω σβάρνα μια βράδια, όλες τις συνοικίες. Δεν θέλω πολυτελείες και πολυκατοικίες. Είχα ένα παλιό φιλό, τα ίχνη του έχω χάσει. Σ' ένα στέκι απόμερο, το στέκι του Θανάση. Πού σε Θανάση, πού σε Θανάση, ήθελα να σ' ανταμώνω. Πού σε Θανάση, πού σε Θανάση, ήθελα να σ' ανταμώνω, υγρούσους για να σπάσει. Εκεί θα βρω της νιώτης μου, τα φίνα και ωραία, το μάνθο το Θεμιστόκλη και την παλιά παρέα. Δίπλα θα καθίσουμε σαν πρώτα στο τραπέζι και μαζί θα ακούσουμε γλυκιά παιδιά να παίζει. Πού σε Θανάση, πού σε Θανάση, ήθελα να σ' ανταμώνω. Πού σε Θανάση, πού σε Θανάση, ήθελα να σ' ανταμώνω, υγρούσους για να σπάσει.
μου άνθρωποι. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ 1000 φορές για την αγάπη σας, για τη φιλοξενία, την απόψινή και για, να σας πω για παρακάτω, δεν το βλέπω. Δεν το βλέπω. Έτσι λες. Οφείλω, είναι δύο από τους, εκτός από τον Νίκο τον Κούνδρο, είναι δύο από αυτούς, πώς το λένε, που σημάδεψαν τη ζωή μου και θα κάνω ό,τι μπορώ στην υπόλοιπη ζωή μου, εάν χρειαστεί να βάλω ένα χεράκι, εάν με φωνάξουν και μου πούνε ότι χρειάζεσαι Θανάση για κάτι αυτό. Στην επόμενη. Σας ευχαριστώ.